Βρισκόμαστε στην Καστοριά, στη νότια λεκάνη της Λίμνης, στην περιοχή Ντολτσό, που είναι το κομμάτι της παλιάς πόλης της χριστιανικής Καστοριάς και Τουρκοκρατίας. Και πίσω μας είναι η πάρα πολύ όμορφη λίμνη της Καστοριάς. Η πρόσβαση πλέον ευτυχώς έχει γίνει πάρα πολύ εύκολη. Από Αθήνα υπάρχουν κάθε πρωί πτήσεις για κάποιον που δεν θέλει να μπει στη διαδικασία του αυτοκινήτου, οπότε μπορεί καθημερινά να πετάξει κανείς προς και από την Καστοριά. Από τη Θεσσαλονίκη η πρόσβαση μέσω Εγνατίας είναι πάρα πολύ εύκολη, 2 ώρες, το ίδιο και από τα Γιάννενα. Στην Καστοριά έχουμε μια πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία σε είδη διανυκτέρευσης, από τους παραδοσιακούς ξενώνες μέσα στην παλιά πόλη, τα μεγάλα ξενοδοχεία 4 και 5 αστέρων έξω και γύρω από τη Χερσόνησο, καθώς επίσης τους διάσπαρτους ξενώνες και ξενοδοχεία σε όλη την περιοχή της Καστοριάς, αλλά και στον ευρύτερο Δήμο, ο οποίος πηγαίνει ως την Κλεισούρα, στα όρια δηλαδή του νομού Φλωρίνης, και διαθέτει μεγάλη ποικιλία για όλα τα γούστα, νομίζω, είτε είναι κάποιος μόνος του είτε είναι με οικογένεια. Σε κάθε περίπτωση η Καστοριά είναι ένας προορισμός που θα γοητεύσει τον επισκέπτη, όχι μόνο τον επισκέπτη που θα έρθει για πρώτη φορά, αλλά και τον επισκέπτη που θα ξανάρθει, μιας και οι περισσότεροι δεν καταφέρνουν στην πρώτη τους επίσκεψη να δουν όλες τις ομορφιές της πόλης. Καλύπτει σίγουρα πάρα πολλά γούστα και ειδικά τους ανθρώπους που τους ενδιαφέρει το αυθεντικό, παραδοσιακό και πάρα πολύ κοντά στη φύση, μιας και έχουμε αυτό το πλεονέκτημα να παντρεύουμε τη φύση και τον πολιτισμό με ένα μοναδικό τρόπο στην περιοχή μας.